Καλησπέρα και από μένα, καλημέρα. Θα αποφύγω το πρωτόκολλο, αξιότιμη κύριε Πρόξενε, αξιότιμη πρόεδρε της Ομοσπονδίας, αγαπητές φίλες και φίλοι. Με ιδιαίτερη χαρά βρίσκομαι κοντά σας στο 33ο αντάμωμα των Σαρακατσαναίων της Βουλγαρίας, στην όμορφη Καραντίλα του Σλίδε. Θέλω θερμά να ευχαριστήσω την Ομοσπονδία Πολιτιστικών και Εκπαιδευτικών Συλλόγων Σαρακατσαναίων Βουλγαρίας για την πρόσκληση και για τη δυνατότητα να μοιραστώ μαζί σας αυτή τη σημαντική ημέρα. Να είμαι παρόν σε αυτήν την εξαιρετική συνάντηση ανθρώπων που ξενώνουν κοινές ρίζες, κοινές μνήμες, ήθη, έθιμα, τραγούδια και ένας ιδιαίτερος τρόπος ζωής που μεταφέρεται από γενιά σε γενιά. Οι Σαρακατσαναίοι της Ελλάδος και της Βουλγαρίας αποτελούν μια μεγάλη οικογένεια. Οι δεσμοί αυτοί είναι διαχρονικοί και μπορούν σήμερα να γίνουν ακόμη πιο ισχυροί. Η ευκολότερη μετακίνηση ανάμεσα στις δύο χώρες, μέσα σε μια Ευρώπη χωρίς σύνορα, μας δίνει τη δυνατότητα να συναντιόμαστε συχνότερα, να συνεργαζόμαστε περισσότερο και να φέρνουμε ακόμη πιο κοντά τις κοινωνίες μας και τους πολίτες μας. Αυτό ακριβώς επιδιώκουμε και στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Αναπτύσσουμε σταθερές σχέσεις και συνεργασίες με τους αυτοδιοικητικούς φορείς, με τους δήμους, με τους νομάρχες της Βουλγαρίας, γιατί πιστεύουμε ότι η διασυνοριακή περιοχή μας έχει πολλά να κερδίσει από τη συνεργασία. Από τον πολιτισμό και τον τουρισμό έως την οικονομία, τις υποδομές, την καθημερινότητα των πολιτών μας, μπορούμε να χτίσουμε ακόμη ισχυρότερους δεσμούς. Χαίρομαι ιδιαίτερα που στο σημερινό αντάμωμα συμμετέχει και η Πανελλήνια Ομοσπονδία Συλλόγου Σαρακατσαναίων με την εξαιρετική δραστηριότητα μέλη της από όλη την Ελλάδα. Η παρουσία τους έχει ξεχωριστή σημασία, ιδιαίτερα μετά το σημαντικό συνέδριο που διοργάνωσε τον περασμένο Μάιο στην Αλεξανδρούπολη υπό την αιγίδα του Προέδρου της Δημοκρατίας με θέμα τους Σαρακατσαναίους, την ομαδική ζωή και τις σχέσεις της με τον σύγχρονο ψηφιακό κόσμο. Το συνέδριο που πραγματοποιήθηκε με μεγάλη επιτυχία ανέδειξε ότι η παράδοση δεν ανήκει μόνο στο παρελθόν.